Λειψή. Το διαμάντι της Δωδεκανήσου, λένε πολλοί. Και όπως όλα τα διαμάντια, ξεχωρίζει και εντυπωσιάζει με τη μοναδικότητά του. Όποιος το επισκεφθεί έστω για μια φορά, θα σκλαβωθεί για πάντα από την πλούσια ομορφιά του, τις σχεδόν διαφανείς θάλασσές του και τη φιλοξενία των ντόπιων. Η Λειψή είναι ένα σύμπλεγμα νησιών στα βόρεια της Λέρου και ανατολικά της Πάτμου. Αποτελούνται από την Κεντρική Λειψό και από 23 μικρότερα νησάκια, τα οποία δίνουν στο τοπίο μια εξαιρετική μα συνάμα σπάνια ομορφιά. Μικρό νησάκι, ιδανικό για εκείνους που είναι παθιασμένοι με το διαφορετικό και αναζητούν να εξερευνήσουν σπάνιες ομορφιές. Οι Λειψοί δίνουν τη δυνατότητα για μοναδικές σε ομορφιά πεζοπορικές διαδρομές που συνδυάζουν τη θάλασσα με το βουνό. Στους Λειψούς δεν ξέρεις τι να πρωτοθαυμάσεις. Τα καταγάλανα νερά τους, τις μαγευτικές αμμουδερές και βοτσαλωτές παραλίες τους, τη φιλοξενία των ντόπιων ή τα φρέσκα θαλασσινά στα μαγαζιά της χώρας με τη μοναδική θέα. Ιδανικό μέρος για οικογένειες και παρέες, καθώς οι αναλλαγές του τοπίου σε συνδυασμό με το γεγονός ότι μπορείς να εξερευνήσεις το νησί με τα πόδια, το κάνει κατάλληλο για άνετες διακοπές. Φτάνοντας στο νησί με το καράβι, σας υποδέχεται η κεντρική εκκλησία του Αγίου Ιωάννη με τον οικισμό. Ο γραφικός οικισμός εκτείνεται γύρω από τον κεντρικό κόλπο του νησιού. Τα δύο κεντρικά σημεία του είναι το λιμάνι και η πάνω πλατεία. Στην πάνω πλατεία θα βρείτε το Δημαρχείο με τα παραδοσιακά καφενεία, την εκκλησία του Αγίου Ιωάννη με το εκκλησιαστικό μουσείο, στο οποίο εκτίθενται αντικείμενα αρχαιολογικής αξίας που βρέθηκαν στο νησί, αλλά και αντικείμενα λαογραφικού στοιχείου. Στο υπέροχο λιμάνι με τις βάρκες, τα ιστιοπλοϊκά και τα ψαροκάικα, ο δρόμος ακολουθεί την προκυμαία από το σημείο που δένει το καράβι έως την κεντρική εκκλησία του χωριού. Ανάμεσα στο σημείο αυτό, όπου χτυπάει και η καρδιά των Λειψών, είναι και τα περισσότερα εστιατόρια,
ουζερί, ξενοδοχεία, αλλά και τα παραδοσιακά μαγαζάκια όπου μπορείς να αγοράσεις είδη λαϊκής τέχνης, όπως χειροποίητα κοσμήματα και ντύματα και άλλα. Περπατώντας τα σοκάκια με τα πανέμορφα λευκά σπίτια που είναι άναρχα δομημένα, χτισμένα μέσα σε ανθισμένες αυλές, θα ανακαλύψεις ένα χωριό που διατηρεί ανώθευτο το γραφικό του χρώμα. Αποτελείται από 700 μόνιμους κατοίκους χειμώνα-καλοκαίρι και με το χρόνο παρατηρείται σημαντική αύξηση στον πληθυσμό του. Σύμφωνα με την παράδοση, ο ιδρυτής της χώρας των Λειψών ήταν ο Γερολιός, ένας Κρητικός που εγκαταστάθηκε στη σπηλιά επάνω από την παραλία της Λιεντού και στη συνέχεια έφτιαξε το σπίτι του στη θέση όπου βρίσκεται το μουσείο στην Πάνω Πλατεία. Οι Λειψοί κρύβουν ένα μικρό θησαυρό. Ο μικρός αυτός θησαυρός είναι οι μοναδικές παραλίες του, τόσο μοναδικές που σε εντυπωσιάζει η απίστευτη εναλλαγή του τοπίου μεταξύ του μπλε και του πράσινου χρώματός τους. Οι παραλίες του νησιού είναι τόσες πολλές που δεν ξέρεις ποια να πρωτοθαυμάσεις. Παραλίες φυσικές, ανέγγιχτες από ανθρώπινο χέρι, που σίγουρα θα σας μαγεύσουν. Στο δυτικό τμήμα του νησιού, ο δρόμος που ξεκινάει από το χωριό, περνάει και από την παραλία της Λιεντούς, συνήθως πολυσύχναστη, αφού είναι και η κοντινότερη στο χωριό. Μπορείτε να απολαύσετε τον πρωινό σας καφέ μπροστά από το κύμα, στην μία και μοναδική καφετέρια της παραλίας. Ο δρόμος συνεχίζει παραλιακά, με τον γυαλό του κάμπο. Εκεί διακλαδίζεται με το αριστερό τμήμα να συνεχίζει το γύρο του όρμου των Λειψών κάτω από το λόφο της Πλάκας. Το άλλο τμήμα ανηφορίζει για να περάσει στην βόρεια πλευρά του νησιού, όπου συναντά το λιμνάρι, την Κίμηση, τον πλατή γυαλό και συνεχίζει μέχρι το εκκλησάκι του Αγίου Θεολόγου στην περιοχή του Μοσχάτου. Στο βόρειο τμήμα βρίσκεται και η πιο όμορφη παραλία των Λειψών, ο πλατής γυαλός, μια μεγάλη αμμουδιά με καταγάλανα κρυστάλλινα νερά μπροστά από τον ελαιώνα του Αγίου Κωνσταντίνου. Εκεί θα σας συνεπάρουν οι ήχοι από τις πάπιες, τα τζιτζίκια, αλλά και οι μυρωδιές από το ένα και μοναδικό μαγαζί που προσφέρει θαυμάσια τοπική και θαλασσινή κουζίνα. Στο τέλος του δρόμου βρίσκεται το Μοσχάτο, ένας μικρός απάνεμος κόλπος. Εκεί συνήθως οι ψαράδες προφυλάσσουν τις βάρκες τους και αποτελεί ένα δεύτερο λιμάνι που εξυπηρετεί τους αρκιούς και το μαράθι. Στο νότιο τμήμα του νησιού μπορείτε να κολυμπήσετε στην παραλία της Κατσαδιάς και ύστερα να γευτείτε μια εξωτική γαστρονομία. Η παραλία της Κατσαδιάς αποτελεί σταθμό πολλών σκαφών αναψυχής. Δίπλα ακριβώς είναι και η παραλία της Παπαντριάς, όπου βρίσκεται και το πιο κοντινό νησάκι στην κεντρική Λειψό, τόσο κοντά που μπορείς να πας κολυμπώντας. Επίσης, στο νότιο τμήμα βρίσκεται και η βοτσαλωτή παραλία της Χοχλακούρας,
όπου μπορείτε να απολαύσετε το μπάνιο σας στο κολπάκι της σπηλιάς. Στο πίσω μέρος του νησιού, οι παραλίες Τουρκόμνημα με το επιβλητικό νησάκι του Αγίου Νικολάου και ο Ξηρόκαμπος που βρίσκεται δίπλα ακριβώς, περιμένουν να σας υποδεχθούν στην αμμουδιά τους. Μνημείο της φύσης, αλλά και σπάνιας ομορφιάς, που αξίζει να επισκεφτείτε περπατώντας καθώς δεν υπάρχει δρόμος, είναι το Μονοδένδρη και οι Καμάρες. Στο Μονοδένδρη, η φύση έδειξε τη δύναμή της ώστε να φυτρώσει ένα μόνο δέντρο επάνω σε βράχια. Δίπλα στην παραλία του Μονοδενδρίου, με τα καταπράσινα νερά, μπορείτε να βρείτε μικρές απόκρημνες παραλίες με σκιά που δημιουργούν οι βράχοι. Για τους λάτρεις της απομόνωσης και της ηρεμίας, περιμένει η βραχώδης παραλία των Καμάρων, η οποία είναι προσβάσιμη μόνο με τα πόδια και προσφέρει τη σκιά των κέδρων για χαλάρωση. Γύρω από το κεντρικό νησί των Λειψών υπάρχει ένα πλήθος από μικρά νησάκια, κατοικημένα και μη, που αξίζουν την επίσκεψή σας. Καραβάκια, όπως το Ρένο και το Μαργαρίτα, πραγματοποιούν καθημερινά ημερήσεις εκδρομές σε αυτά τους καλοκαιρινούς μήνες. Τα καραβάκια πραγματοποιούν τα δρομολόγια τους κάνοντας τον γύρο του νησιού των Λειψών, αλλά και μια στάση στο Μακρονήσι και τη φυσική πισίνα, τα ασπρονήσια με τα λευκά βότσαλα και τα τυρκουάζ νερά, τους αρκιούς, το μαράθι και τα τηγανάκια με τη θάλασσα τους που θα ρίξει πως μοιάζει με πισίνα. Στο ταξίδι σας, ίσως σας συνοδεύσουν και δελφίνια. Μπροστά στον κόλπο των Λειψών βρίσκονται μικρά βραχώδια κατοικητά νησάκια όπως το Μακρονήσι, το Πιάτο, το Καπαρονήσι και το Σταυρί. Σε αυτά τα νησάκια που μπορείτε να πάτε είτε με τα εκδρομικά καραβάκια είτε με κάποιο ενοικιαζόμενο σκάφος, θα ανακαλύψετε την άγρια ομορφιά της φύσης, καθώς και σπηλιές που σχηματίζουν οι βράχοι στη θάλασσα. Ένα θέαμα εξαιρετικής και συνάμα σπάνιας ομορφιάς. Τα νησάκια γύρω από τους Λειψούς αποτελούν και μικροβιότοπους εξαιρετικής οικολογικής σημασίας, όπου αναπαράγεται και ο αιγαιόγλαρος, ο οποίος απειλείται με εξαφάνιση. Όπως αναφέρθηκε πολλές φορές, αξίζει να εξερευνήσετε το νησί με τα πόδια. Η μυρωδιά των αρωματικών θάμνων, όπως της ρίγανης και του θυμαριού, θα σας συνεπάρουν. Τα μονοπάτια, όπως της Κίμησης, το πράσινο ξερό μα και βραχώδες τοπίο, ρεματιές, κάμπι, πεύκα, κέδρι, σικές, φραγκοσικές, περιβόλια και οικόσιτα ζώα συνθέτουν ένα εντυπωσιακό τοπίο που σας ελκύει να ανακαλύψετε. Με την εξερεύνηση αυτού του επίγειου παραδείσου, είναι σίγουρο πως θα λατρέψετε τους Λειψούς, όπως πολλοί τουρίστες που ήρθαν για διακοπές, ερωτεύτηκαν τον τόπο και τους ανθρώπους και ξέχασαν να φύγουν, μα μετέφεραν την αγάπη τους αυτή ακόμα και στα παιδιά τους. Hi, I'm Callie. I'm from America. I've been coming here since I was 5 with my family. Now for the past 3 years I've been coming on my own. The nightlife is awesome. The food is awesome. If you want peace, you have it. Γεια σου, τι κάνεις? Καλημέρα, καλησπέρα.
saga på. Grunnen til at vi elsker Lipsi er fordi det er så utrolig mange fine strender her. Og veldig god gresk atmosfære, utrolig god mat og veldig hyggelig stemning og gode mennesker. Og I løpet av de 20 årene vi har kommet til Lipsi, har vi bare blitt mer og mer glad I øya. Se vuoi vivere libero, vieni a Lipsi. Lipsi reunites us here every year! Παρά την τουριστική ανάπτυξη των τελευταίων χρόνων, οι Λειψιώτες είναι δεμένοι με τη γη και τη θάλασσά τους, από τα οποία και ζουν. Το νησί είναι ψαρότοπος διάφορων ειδών και προσφέρει καλό και ολόφρεσκο ψάρι. Όποιος επισκεφθεί τους Λειψούς πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσει το περίφημο κρασί, φτιαγμένο από φωκιανό σταφύλι που δίνει εξαιρετικής ποιότητας γλυκού κόκκινου χρώματος κρασιού. Δεν είναι τυχαίο που το κρασί του στελνόταν στο Βατικανό για νάμα. Αξίζει να επισκεφθείτε το ενοποιείο των Λειψών και να δοκιμάσετε όλα τα είδη κρασιού. Το νησί είναι ένας γαστρονομικός παράδεισος που υπόσχεται να σας ταξιδεύσει σε εξωτικές γεύσεις με τους Λειψιώτες να χρησιμοποιούν όλα τα προϊόντα της γης τους στα μαγαζιά τους για να το καταφέρουν. Η κτηνοτροφία είναι αναπτυγμένη στο νησί και εξαιρετικό σε ποιότητα και γεύση θεωρείται το λειψιώτικο τυρί, όπως το λαδοτήρι και η μυζήθρα, τα οποία παρασκευάζονται από υγοπρόβιο γάλα. Επίσης, ένα άλλο τοπικό προϊόν που ξεχωρίζει για τη γεύση του και την ποιότητά του είναι το αγνό θυμαρίσιο μέλι. Το φρέσκο ζυμωτό ψωμί που μοσχοβολάει, η πατσαβουρόπιτα αλλά και άλλα χειροποίητα αρτοσκευάσματα, τα οποία θα τρελάνουν τον ουρονίσκο σας, μπορείτε να το δοκιμάσετε στον παραδοσιακό φούρνο του νησιού. Οι επιχειρήσεις εστίασης του νησιού είναι πολύ καλά οργανωμένες και ικανές να σας προσφέρουν ό,τι ζητάτε. Η νυχτερινή ζωή είναι ανάλογη και του μεγέθους του νησιού. Καλοκαιρινά μπαράκια, παραδοσιακά ουζερί, εστιατόρια για υψηλά αλλά και χαμηλά βαλάντια και τα καφέ υπόσχονται να φροντίσουν για να περάσετε ξένια στις διακοπές. Οι Λειψοί έχουν πλούσια νεότερη αλλά και αρχαία ιστορία. Η ομορφιά των Λειψών είναι γνωστή από τα αρχαία χρόνια που σύμφωνα με την τοπική παράδοση ήταν η μυθική Ωγυγία, το νησί της νύμφης Καλυψούς. Η Καλυψό, σύμφωνα με τον Όμηρο, κράτησε για 7 ολόκληρα χρόνια τον Οδυσσέα στο νησί της, καθυστερώντας το ταξίδι της επιστροφής του από την Τρία στην Ιθάκη. Στην κορφή του λόφου Κάστρο λέγεται πως βρίσκονται τα ερείπια που ανήκουν στο παλάτι της Καλυψούς. Κατά καιρούς έχουν βρεθεί διάσπαρτα αρχαιολογικά ευρήματα. Είναι γνωστό ότι κατοικούνταν οι Λειψοί από τα προϊστορικά χρόνια. Έχουν περάσει διάφορα φύλλα, αλλά στο τέλος εγκαταστάθηκαν Ιώνες από τη Μίλητο. Σε αυτόν τον επικισμό αναφέρεται και η πλάκα του 3ου ή 2ου αιώνα π.Χ. που αναγράφεται το όνομα Λεψία. Κύρια οικονομική δραστηριότητα κατήχε στα αρχαία χρόνια η κατασκευή κεραμικών, καθώς βρέθηκαν απομεινάρια στην περιοχή του Κάμπου στο εργαστήριο αγκιοπλαστικής. Η τέχνη της αγκιοπλαστικής συνεχίζεται ακόμα και σήμερα στο νησί.
άσπαρτα γραφικά μικρά εκκλησάκια θα δει κανείς όπου και αν κοιτάξει, τα οποία παραμένουν πάντα προσεγμένα και καλοσυντηρημένα, μιας και η θρησκευτική ιστορία και το συναίσθημα των κατοίκων του νησιού είναι έντονα και ιδιαίτερα. Πως χαίρεται το... Η πιο ξακουστή εκκλησία των Λειψών είναι και η Παναγία του Χάρου, η οποία θεωρείται και προστάτηδα του νησιού, με τους Λειψιώτες να την γιορτάζουν στις 23 Αυγούστου. Σε όλους μας, κύρα μου μαυροφόρα, σκέπασε το νησάκι μας από την κάθε πόλη. Ο ναός χτίστηκε στα 1600. Το όνομα της εκκλησίας οφείλεται στη μοναδική εικόνα της Παναγίας που αντί να κρατά το Χριστό βρέφος, τον κρατάει σταυρωμένο. Που κρατάς το γιο σου σταυρωμένο. Το πανηγύρι της, που γίνεται 9 μέρα της κοίμησης, στις 22 Αυγούστου, είναι το μεγαλύτερο και όχι μόνο του νησιού, αλλά και των γύρω νησιών. Το γλέντι εκείνη την ημέρα κρατά μέχρι το πρωί και περιλαμβάνει παραδοσιακά τραγούδια, χορό και άφθονο κρασί. Οι κάτοικοι των Λειψών τον Ιούλιο και τον Αύγουστο διοργανώνουν βραδιές πολιτισμού και προσφέρουν άφθονη διασκέδαση και ψυχαγωγία, κρασί και φαγητό σε όλους τους παρευρισκόμενους. Οι βραδιές είναι μοναδικές και προσφέρουν πραγματική διασκέδαση σε όποιον τυχερό βρεθεί εκεί και έχει την τύχη να τις παρακολουθήσει και να πάρει μέρος. Το νησί διαθέτει μια πολύ καλή δημοτική συγκοινωνία που σε συνδυασμό με τα ταξί αλλά και τα ενοικιαζόμενα μηχανάκια θα σας βοηθήσουν να εξερευνήσετε κάθε πιθαμή γης. Η πρόσβαση στους Λειψούς είναι εφικτή απευθείας από τον Πειραιά, εναλλακτικά μπορεί κανείς να φτάσει στο νησί μέσω των γειτονικών νησιών της Λέρου αλλά και της Πάτμου. Υπάρχει καθημερινή διασύνδεση των Λειψών με μερικά μεγάλα νησιά της Δωδεκανήσου, όπως η Κο, η Ρόδος και η Σάμος. Από την πρώτη στιγμή, η γοητεία του νησιού μαγεύει τον επισκέπτη. Οι ντόπιοι θα σας κάνουν να νιώσετε αμέσως δικός τους άνθρωπος. Οι κάτοικοι ζουν στο νησί γιατί αγαπούν τον τόπο τους. Ζουν εκεί από επιλογή και στέκονται με θράσος στη ζωή που τους ανήκει. Στο νησί τους που δεν το αφήνουν παρόλα τα προβλήματα. Το μικρό μέγεθος του νησιού το καθιστά εξαιρετικό προορισμό για τους λάτρες πεζοπορίας κάθε εποχή του χρόνου. Τα τελευταία χρόνια έχουν καθαριστεί πάρα πολλά μονοπάτια. Αν είστε οπαδοί της ποιότητας, της μοναδικότητας της διασκέδασης και της απέραντης ομορφιάς, πρέπει οπωσδήποτε να τους επισκεφτείτε για να νιώσετε κι εσείς ξεχωριστές, ονειρεμένες στιγμές και να αποκτήσετε όμορφες αναμνήσεις που θα σας συντροφεύουν για πάντα. Η Λειψή, το διαμάντι της Δωδεκανήσου,
Υπόσχονται πως θα σας μείνουν αξέχαστοι.